Περάσουμε ΣΥΡΙΖΑ είναι η σχέση μας με την επόμενη κυβέρνηση. Αυτή δεν θα περάσουμε ΣΥΡΙΖΑ όπως το 12. Κοιτάξτε να δείτε, νομίζω ότι η κυβέρνηση βρίσκεται αυτή τη στιγμή αντιμέτωπη με τα προβλήματα που η ίδια δημιούργησε. Είναι σε ένα τρομακτικό αδίέξοδο, είναι με την πλάτη στον τοίχο. Από τη μία υπάρχει η Τρόικα με την οποία ουσιαστικά όλο το προηγούμενο διάστημα από κοινού εφαρμόζαν αυτή την πολιτική. Τώρα διαπιστώνει ότι έχει χάσει οποιοδήποτε κοινωνικό αίρισμα. Τα αδιέξοδα είναι πολλαπλά. Είναι εγκλωβισμένη, αυτοεγκλωβισμένη πλέον σε αυτή την κατάσταση. Εκ των πραγμάτων βλέπει ότι ο βίος της δεν μπορεί να παρατηθεί πολύ ακόμα. Εκτιμώ λοιπόν ότι είναι πολύ πιθανό μέσα στο 2014 να κάνει το απονενωμένο διάβημα. Κάτι το οποίο βεβαίως ούτως ή άλλως. Γιατί το χαρακτηρίζεται, αφού εσείς το θέλετε αυτό. Για αυτήν είναι απονενωμένο. Με την έννοια του αποτελέσματος. Διότι γνωρίζει ότι όποτε και να πάει σε εκλογές, ακόμα λοιπόν αν το κάνει αναγκαστικά με βάση το ρεπορτάζ του αγαπητού Βασίλη, θα τις χάσει τις εκλογές. Δηλαδή δεν δέχεστε αυτό. Εσείς όμως θα μπορέσετε να κάνετε κυβέρνηση. Ακριβώς. Θα μπορέσετε να κάνετε κυβέρνηση. Κοιτάξτε να δείτε. Θα σας πω. Εγώ νομίζω ότι πλέον είναι τέτοια η κατάσταση ώστε ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της ελληνικής κοινωνίας, είτε άλλοι γιατί πιστεύουν, είτε άλλοι γιατί εμπνέονται, είτε άλλοι με τη λογική του μικρότερου κακού θα εμπιστευτούν στο ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος θα έχει μια τεράστια δυναμική. Αν τώρα στις συνθήκες των ευρωεκλογών, ήταν τέσσερις μονάδες, ανεβήκαν. Μισό λεπτό. Εδώ είχατε οι περισσότεροι συνάδελφοί σας, λέγανε ότι το 12 ήταν κάτι πρόσκαιρο. Άλλοι μας λέγανε ότι είναι κάτι συγκυριακό. Όχι, εδώ φάνηκε λοιπόν ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ο πιο σταθερός παράγοντας της πολιτικής ζωής του τόπου. Έχει αποκτήσει σταθερές σχέσεις με ένα μεγάλο τμήμα του κόσμου, τα μεσοστρώματα, των ανέργων, των εργαζομένων, των μισθωτών. Άρα θεωρώ ότι η δυναμική που θα υπάρξει μέσα στο πλαίσιο των εθνικών εκλογών θα είναι τέτοια που ενδεχομένως θα το εξασφαλίσει και η αυτοδυναμία, αλλά ανεξάρτητα από αυτά. Θα βρει συμμάχους. Θέλω να πάω στην κυρία Υπουργό. Στην κυβέρνηση αυτή είναι και το ΠΑΣΟΚ.